παρουσίαση για το Enduro 24 σε μοτοσυκλέτα και έχουμε κάτι καινούριο, κάτι ιδιαίτερο θα έλεγα, κάτι ξεχωριστό. Το οδηγήσαμε λίγο βόλτα στην άσφαλτο, αλλά περιμένουμε πώς και πώς. Τελειώσαμε τώρα με τις φωτογραφίες, τις στατικές, για να το οδηγήσουμε στο χώμα, να δούμε τις πρώτες εντυπώσεις, πώς είναι το μηχανάκι. Stark Varg, αυτή είναι η έκδοση με τα 60 άλογα. Βγαίνει και έκδοση με 80 άλογα, βέβαια πρέπει να είσαι πολύ θαραλέος θα έλεγα για να βάλεις 80 άλογα να οδηγήσεις στο χώμα. Δεν έχουμε οδηγήσει ακόμα, δεν έχουμε επαφή, δεν ξέρουμε τι να περιμένουμε, θα τα πούμε αργότερα. Εδώ έχει το κουμπί on-off. Πατάμε παρατεταμένα μέχρι να ανάψει το πράσινο λαμπάκι. Πατάμε το κάτω κουμπί ώστε να ενεργοποιήσουμε να μείνει μόνιμα το πράσινο λαμπάκι αναμένο. Όπως θα δείτε εδώ στην οθόνη, αυτό είναι ένα κινητό το οποίο μπαίνει εδώ, το οποίο μας δείχνει πόσο τα 100 μπαταρία έχει, ποιο χάρτη έχουμε μέσα. Τους οποίους χάρτες τους μπορούμε και τους διαμορφώνουμε και εμείς όπως θέλουμε. Τον κάθε χάρτη τον διαμορφώνουμε αναλόγως πώς θέλουμε να γίνει. Έχει το μηχανάκι, έχει το μηχανάκι demo χάρτες, αλλά από εκεί και πέρα ανοίγουμε ένα καινούριο χάρτη και... Πάμε εδώ λοιπόν στην επιλογή. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Modes, συγγνώμη. Θα κλέψουμε τη δουλειά τώρα στους προγραμματιστές, καταλαβαίνεις τι γίνεται. Εδώ θα έχουμε πρόβλημα τώρα. M1 είναι ο χάρτης ο 1. Power, ρυθμίζουμε πόσα άλογα θα βγάζει σε υποδύναμη. Τώρα το έχουμε στο 39 άλογα. Και δεξιά είναι το φρένο κινητήρα. Όταν λοιπόν κλείνουμε τον γκάζι, πώς αναφρενάρει ο κινητήρας μας. Οπότε διαμορφώνουμε τον κάθε χάρτη όπως θέλουμε, τον αποθηκεύουμε και μετά από την επιλογή πάνω κάτω εδώ αλλάζουμε τους χάρτες μας. Και το βασικότερο από όλα ξέρετε ποιο είναι. Δεν θέλει ζέσταμα. Αυτό ανεβαίνεις, το γράφει μέσα ξεκάθαρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να ανεβούμε τώρα κάτι χωρίς φόρα που φανταζόμασταν ότι χωρίς συμπλέκτη είναι αστείο πραγματικά. Μήνυμα. Λοιπόν, οι εντυπώσεις μας είναι απίστευτες. Δεν περίμενα. Το οδήγησα στην άσφαλτο πρώτη βόλτα. Είδα ότι έχει πάρα πολύ δύναμη, αλλά δεν περίμενα αυτή η δύναμη να είναι εκμεταλλεύσιμη στο χώμα. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό πώς εκκινεί και πώς διαχειρίζεται όλη αυτή τη δύναμη. Χωρίς να σπινιάρει, αν και το τερέν είναι εντελώς ξερόν και δεν έχει πρόσφυση. Δηλαδή οποιοδήποτε άλλη μοτοσυκλέτα θα είχε συνέχεια ο πίσω τροχός σε περιστροφή. Μου άρεσε πάρα πολύ, οι αναρτήσεις του φυσικά είναι της Καγιάμπα, λίγο πολύ τις ξέρουμε, γνώριμες για όλους τους χωμάτινους. Είναι ένα πάρα πολύ καλό setup για όλες τις μοτοσυκλέτες. Τα κιλά του, όταν θα το πιάσω να το βάλω στο stand, θα αισθανθώ ότι σηκώνω κάτι πιο βαρύ από ό,τι έχω συνηθίσει, από ένα motocross 4,5, ίσως και από ένα enduro 4,5, είναι λίγο πιο βαρύ, το δίνουν γύρω στα 120 κιλά. Αλλά την ώρα της οδήγησης, γιατί κάναμε enduro κομμάτια σήμερα, μέσα στα μονοπάτια, σε αλλαγή κατεύθυνσης, στα φρένα, στην επιτάχυνση, δεν είχα δηλαδή την αίσθηση ότι έχω κάτω από τα πόδια μου κάτι πιο βαρύ. Λίγο στον αέρα, όταν πήγαινα να πηδήξω εμπόδια, κάποιο κορμό, κάναμε κάποιο άλμα, ίσως χρειάζεται θέλει πιο πολλές ώρες να συνηθίσεις λίγο το ζύγισμα της μοτοσυκλέτας, αν και δεν ψαχτήκαμε καθόλου με ρυθμίσεις,
ή με το ζύγισμα γενικότερα, να φτιάξουμε το ελαττήριο, το σάκ, το αμορτισέρ, να πειράξουμε λίγο πλάκες για να δούμε λίγο το ζύγισμα της μοτοσυκλέτας, γιατί έχω την αίσθηση ότι έχω λίγο πιο πολύ βάρος στον πίσω τροχό. Αργεί δηλαδή ο πίσω τροχός να σηκωθεί όταν χτυπάω κάποιο εμπόδιο. Βέβαια αυτό είναι και συνήθεια. Κατά την άποψή μου δεν μπορούμε να συγκρίνουμε αυτή τη μοτοσυκλέτα με καμία που έχει κινητήρα εσωτερικής καύσης. Είναι για μένα μία άλλη φιλοσοφία, ένας καινούριος εντελώς δρόμος. Πιστεύω ότι θα έχει διάρκεια, γιατί είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό. Είναι ένα καινούριο πράγμα, δηλαδή δεν νομίζω να το καβαλήσει κάποιος και να έχει αρνητικές εντυπώσεις από όλο το σύνολο. Είμαι καταενθουσιασμένος, σίγουρα περιμένω πότε θα ξαναβρεθώ πάνω της και για περισσότερο χρόνο και σε διαφορετικό τερέν. Δηλαδή αυτό που σκεφτόμουν ήθελα να την έχω στα δικά μου πιστάκια, στα δικά μου τερέν, να κάνω τα πράγματα που κάνω πολλά χρόνια με τις άλλες μοτοσυκλέτες. Χωρίς καφέ. Λοιπόν, να το κάνω και εγώ μια βόλτα τώρα, τι θα γίνει. Επίσης, να πούμε ότι είμαστε 2 ώρες σε ένα μέρος δίπλα στην Αθήνα, μέσα στην Αθήνα. Ναι. Δεν έχουμε ενοχλήσει κανέναν, δεν μας Όχι. έχει ενοχλήσει κανείς. Αυτό, ναι, είναι αυτό που το συζητούσαμε πριν και λέω θα πάρω μια μοτοσυκλέτα για να μην, πραγματικά δεν ενοχλείς κανέναν. Για πάμε Θοδωρή, ενεργοποιούμε, ανοίγει, οκ. Είσαι στο πρόγραμμα 2, είσαι στα 60 άλογα με 50% φρένο, οπότε έχει λίγο το νου σου. Δεν κάνω πλάκα, ακούς? Ναι.